Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμη μία εκπομπή Your Pet Show. Κάντε γρήγορα αυτά που πρέπει, ακολουθήστε μας. Εδώ κρατάω και ένα σκυλί, γιατί έχουμε πολλά σήμερα. Σήμερα μαζί μου μία πολύ αγαπημένη μου γυναίκα, πολύ αγαπημένη ηθοποιός. Θεωρώ ότι είναι από τα καλύτερα άτομα του χώρου. Όμορφη μέσα έξω, δεξιά, αριστερά, παντού. Αυτή είναι η Μαριάννα του Μασάτου. Κυκλοφορεί στο χώρο ως το πιο γρήγορο δάκρυ. Ναι. Και μαζί μας κάποια από τα σκυλιά της, ο Ντάλλας και ο Ούλης. Ναι. Γεια σας, τι κάνετε? Είναι λίγο γουρούνια βέβαια. Πάρα πολύ σε ευχαριστώ. Εγώ έχω τρελαθεί. Πολύ σε ευχαριστώ που είσαι εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ που μας φιλοξενείτε. Αρχικά, πρωτού περάσουμε στα πόσα σκυλιά έχεις τώρα. Ναι. Είναι πολλά. Πώς, γιατί ξέρω την αγάπη σου στα ζώα και ότι όντως ό,τι βρεις το μαζεύεις. Πώς ξεκίνησε αυτό, θυμάσαι, ενώ είχες πάντα από μικρή? Πάντα. Όταν ήμουν εγώ μικρή, γεννήθηκα σε μονοκατοικία, αλλά μετά πολύ σύντομα πήγαμε σε πολυκατοικία. Και η γιαγιά μου όμως εξακολουθούσε να μένει σε μονοκατοικία. Και εγώ της πήγαινα ό,τι έβρισκα. Από σκατζόχυρους μέχρι ό,τι έβρισκα, το πήγαινα. Και καημένη τα κράταγε. Και θυμάμαι ότι στη γειτονιά, όταν αρρώστανε κάποιο σκυλί, αδέσποτο πάντα μιλάμε έτσι, γιατί χτυπάγαν όλοι το κουδούνι και ζητάγαν τον μπαμπά μου για να το βοηθήσει. Μαθημένη λοιπόν από τον μπαμπά τα χούγια και αγαπάει και η μαμά τα ζώα πολύ, βρεθήκαμε κι εγώ και ο αδερφός μου να είμαστε δούλοι πια των ζώων όλων. Και το πρώτο δικό σου αποκλειστικά ζώο, πότε έρχεται? Που ήταν μόνο δικό μου, με τα γατιά, με τα δηλαδή. σκυλιά. Ναι, όταν γιατί ξεκίνησα με γατιά στα διαμερίσματα, ούσα πια εργένησα και μετά μένοντας σε σπίτι. Ξεκινάς με γατιά. Ξεκίνησα με γατιά. Λέμε γατιά γιατί ήταν πολλά πάλι. Ναι, γατιά. Δηλαδή δεν ξεκίνησες να πεις πάρω ένα γατάκι να έχω στο σπίτι. Όχι, είπες θα πάρω 5-6. Βρήκα ένα που ήταν με το χέρι έτσι, βρήκα ένα άλλο που ήταν με το πόδι έτσι. Και το μάζευα γιατί έκλαιγε, γιατί ήταν μωρό, γιατί είχαν διάφορα προβλήματα. Να τα γατιά. Μετά ήρθα εδώ στο βουνό και αρχίσαν τα πρώτα σκυλιά. Το πρώτο και συγκλονιστικό σκυλί ήταν η Εβίτα, η οποία ήταν, δεν νομίζω ότι έχει ξαναγεννηθεί τέτοιο πλάσμα. Ήταν, πώς να σου πω, ήμουν στεναχωρημένη και έρχονταν ένα πάρα πολύ βαρύ σκυλί και πολύ σοβαρό, χωρίς καραγκιόζηλίκια. Μόλις με έβλεπε στεναχωρημένη, δεν μπορεί να φανταστείς πόσα καραγκιόζηλίκια έκανε και δεν τις πήγαιναν κιόλας. Ή τώρα να πάει μια δραματική να κάνει. Δεν γίνεται. Αλλά αυτή το πάλευε και μάλιστα κάποια φορά ήταν πραγματικά κάτι πολύ στενάχωρο και της λέω Εβιτούλα, συμβαίνει το και όπως ήταν έτσι, με κοιτάει και ξαπλώνει το κεφάλι στο πόδι μου και σου λέει εντάξει, είναι σοβαρό, ας μην κάνω τον καραγκιόζη. Ένα συγκλονιστικό σκυλί. Αυτό το είχες από μωρό? Ναι, ήταν 2 μηνών όταν τη μάζεψα. Τα περισσότερα ζώα που έχω μαζέψει είναι από πολύ μωρά και είναι το καθένα μια δική του συγκλονιστική εμπειρία για μένα και μια ιστορία πόνου και δυστυχίας για εκείνα μέχρι να βρουν σπίτι. Ναι, το φαντάζομαι. Δηλαδή, φανταστείς, είχα βρει έναν ο οποίος ήταν. Κάτι μου κυνηγάνε τα μαύρα σκυλιά εμένα. Ήταν ο Γκόγκι, όπου ήταν στη γειτονιά μου, λέει ένα γειτονά. Τότε μου λέει το μαύρο το κουτάβι, μου λέει το χτυπημένο. Λέω έχουμε εμείς μαύρο κουτάβι στη γειτονιά. Και πάω και είναι ένα μαύρο πλασματάκι τόσο 2 μηνών δεν ήτανε, όπου του είχαν κόψει με ψαλίδι το ένα αυτί και την ουρά και το ένα χέρι συντριπτικά κατάγματα. Για να τον μεταφέρω τον έβαλα σε λεκάνη, να κάνει σαν φορείο, να είναι ακίνητος, να είναι σκληρά, γιατί πόναγε, ούρλιαζε το σκυλί. Και όταν τον πήγαμε στην κλινική, τον πήρανε με φορείο από το αυτοκίνητο για να μπούμε μέσα και μας λένε μέχρι το πρωί θα έχει πεθάνει ο σκύλος. Λέω αν δεν πεθάνει, τι κάνω? Του κάνανε κάτι ενέσεις, λέει τον φέρετε σε 5 μέρες, πάρτε αυτά τα φάρμακα και δεν θα ζήσει το σκυλί. Πάω σε 5 μέρες με το λουρί εγώ. Και λέει έχετε ίδιο, και τι κάνουμε, τους κόβουμε αυτιά και ουρά, ίδιο, πόσο ίδιο να είναι δηλαδή, έλεος πια. Και λέει μα δεν είναι δυνατόν, δεν μπορεί να έζησε. Αυτός λοιπόν ο σκύλος έζησε 5 χρόνια. Και μας λέει ο γιατρός αυτός ζει από πολύ αγάπη. Και εγώ καμάρωσα ότι τον αγαπάω πολύ και μου λέει όχι τη δική σας. Αυτό σας αγαπάει πάρα πολύ και ζει για να σας έχει. Και αυτόν τον μάζεψε η κόρη μου γιατί επειδή. Καταρχήν να πούμε ότι τώρα ζείτε με 6 αυτή τη στιγμή. Και ο αδέσποτος απ' έξω ο Στανταράκος, που σήμερα τον βρήκα έξω από το σπίτι του αδερφού, με 7. Έχετε 6. Ο πιο μεγάλος ποιος είναι? Τώρα αυτή τη στιγμή σε ηλικία πιο μεγάλος. Ο πιο παλιός δηλαδή. Ο παλιός ποιος είναι? Από αυτούς τους 2 είναι αυτός πιο μεγάλος. Αυτός είναι 2 χρονών. Και η μικρή που τον βρήκε? Ψυχοραγούσε 2 μέρες έκανε. Ήταν 18,5 χρονών πια. Ήταν γριά, δεν άντυχε το σκυλί. Και μου λέει, μαμά, δεν μπορώ άλλο, μου λέει, να πεθαίνουν τα ζώα. Θέλω ένα ζώο που να μπορώ να το ζήσω, να μην στεναχωρηθώ.
Και βγαίνουμε από το σπίτι να πάμε στο σούπερ μάρκετ. Και περνάει αυτό το μοσχάρι. Ήταν 2 μηνών τότε. Και ναι, και μου λέει: Μαμά, είναι μικρό ή μεγάλο? Κάνω έτσι τα δόντια. Του λέω: Πάρα πολύ μικρό, ούτε 3 μηνών δεν είναι. Μου λέει: Μπορούμε να το πάρουμε, βούτατο, της λέω. Και άνοιξε την πόρτα και το βάλε μέσα. Και τελείωσε. Τα ονόματα, πες μας λίγο πώς έχουν βγει. Αυτός είναι ο Καρδούλης, Ούλης από το Καρδούλη, γιατί έχει εδώ μια καρδούλα. Όταν ήταν μικρός ήταν πιο καρδιά, τώρα είναι λίγο για τα σμπάρα. Είναι λίγο για να τον πυροβολήσει. Ποιος το έβγαλε το Καρδούλη? Η Χρυσίδουλα. Α, εντάξει, γιατί ακούγεται σαν. Ναι. Και ο άλλος είναι επίσης η Χρυσίδα από το Μπουντάλας Ντάλλας. Πώς είναι ένα παιδί να μεγαλώνει με τόσα ζώα, ρε Μαριάννα? Ευτυχισμένο. Είναι. Ευτυχισμένο. Γυρνάει από το σχολείο και μου λέει: Μισό λεπτό. Και κάνει 1,5 ώρα να μπει μέσα. Αυτός ναι, πάνω στο κεφάλι. Θες να ανέβεις το δέντρο, κάπου θα πας? Τι γίνεται, μεγάλε? Πρέπει, γιατί βγαίνει έξω, τα χαϊδεύει, να βρεθούμε. Βγαίνει έξω, τα χαϊδεύει, παίζει μαζί. Τι ωραίο είναι αυτό. Θες να κατέβεις λίγο, ρε αγάπη? Το καταλαβαίνουμε ότι κάτι σου έχει συμβεί, αλλά έλα να χαρίσει, παρακαλώ. Αυτά όλα που είναι 6, πώς θα πάνε μεταξύ τους? Είναι στιγμές. Είναι στιγμές που βγαίνουν έξω γιατί τα μαλλιοτραβιούνται. Μια ζημιά που σου έχουν κάνει κάποια, έχεις και πολλά, δεν θα τα πιάσω ένα-ένα. Κάτι έτσι πολύ χοντρό. Θα ξεκινήσω από τώρα τις ζημιές και να τελειώσω πότε. 3 ποτιστικά έχουμε αλλάξει. Τώρα θα αλλάξουμε το 4ο. Τι σημαίνει ποτιστικά? Μόνο το μπέκ? Ποιο μπέκ? Τις καλωδιώσεις όλες. Τις βγάζουν από τη γη. Τις ξυλώνουνε, δεν έχω γκαζόν, βάζουμε γκαζόν, τέλειος, δεν υπάρχουν άλλα λεφτά. Καλά, έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχουν άλλα λεφτά. Αλλά ναι, δεν ξαναδίνω λεφτά σε γκαζόν. Τα ποτιστικά βγαίνουν μαζί με το. Δηλαδή, έχω και πάνω στη βεράντα. Τις προάλλες μου λέει: Χρυσίδα, μαμά, και είναι όλο το ποτιστικό μαζί με τέτοια που φεύγουν και είναι μόνο τους. Έτσι. Καρέκλα δεν έχει μείνει. Δοκιμάζουν τα δόντια τους πάνω στις καρέκλες, στο τραπέζι. Δεν μπορεί να φανταστείς. Κάνουν πολλές ζημιές. Ειδικά όταν ήταν μαζεμένα. Η μάνα αυτού γέννησε Δεκέμβρη. Ο πατέρας σου είναι αυτός? Ναι, αλλά αυτόν δεν είχες προλάβει, μήπως να το στηρώσεις? Ναι. Ήταν 8 μηνών και την έκανε και έκανε. Όχι, δεν την έκανε αυτός. Η θηλυκιά πήδηξε μέσα. Α, η θηλυκιά πήδηξε μέσα. Άλτρια είναι η μάνα αυτού και αυτός. Ήτανε 2-2,5 μέτρα, 3 μάντρες. Κάτι πολύ συγκινητικό που έχει ζήσει επίσης με κάποιο. Μας είπες βέβαια πριν με τα πρώτα. Η Εβίτα μου είχε καλαζάρ και δεν μπορούσε να γίνει καλά. Και κάποια στιγμή, τις τελευταίες μέρες της ζωής της, κάνουμε τότε τη Βέρα στο δεξί και πάω στο γύρισμα και λέω στη Λίζα, στη Μουτάφη, της λέω: Λίζα, πρέπει να πετάξουμε τις σκηνές. Της λέω: Να τις ξεπετάξουμε σε χρόνο ντετέ. Είναι το σκυλί στο σπίτι. Ήταν η μάνα μου, είχε κατέβει να τον κρατάει. Και μου λέει: Μάνα μου, μετά από 2-3 ώρες, μου λέει: Μαριάννα, δεν έχει κάνει πιπί ο σκυλός. Λέω: Εντάξει, πάμε για πνευμονικό. Ζητήσαμε και από τα παιδιά από το συνεργείο να μην κάνουμε break, να τα πάμε όλα μαζί. Και η αλήθεια είναι ότι ακόμα τους το χρωστάω αυτό, γιατί πρόλαβα και τη βρήκα ζωντανή, γύρισα πίσω, είπα της μάνας μου να φύγει και κάτσαμε δυο μας. Ξεψύχησε και την ώρα που την πρώτη φορά που έφυγε το σκυλί, με πιάνει πανικός ότι δεν θα την ξαναδώ, τι γίνεται τώρα. Και τη γυρνάω ανάσκελα και αρχίζω να αλλάξεις. Και επανέρχεται το σκυλί, το οποίο έκανε, αληχτούσε. Και λέω στο γιατρό και μου λέει: Αν τα αγαπάς, μου λέει, μην το ξανακάνεις. Όταν θα φύγει, άστο να φύγει. Δεν αντέχει, μου λέει το σκυλί. Το έχεις, μου λέει, 30 τόσες μέρες. Φυσικοθεραπείες, αυτά και κάθε. Τι έγινε, παλικάρι, τι ζηλεύεις? Και τη δεύτερη φορά που έφυγε, αντανακλαστικά πήγα να βάλω πάλι το χέρι μου για να αλλάξεις, παρότι δεν θα το έκανα. Και βάζει το χέρι της και μου το σπρώχνει, σαν να μου λέει: Άσε με να φύγω. Αυτό είναι ίσως από τα πιο δύσκολα πράγματα που έχω ζήσει και βέβαια και τις φόλες. Γιατί τι είναι, ρε παλικάρι? Στη γειτονιά μας ρίχνανε πάρα πολλές φόλες. Μου σκοτώσαν 25 αδέσποτα σε μια νύχτα, σε 2 νύχτες. Τι λες τώρα? 25 αδέσποτα. Είχα μαζέψει, τα οποία όμως τα τάιζα, τα είχα στηρωμένα, τα είχα και με πολύ μεγάλο κόπο, γιατί δεν υπήρχαν χρήματα για τόσο πράγμα. 25 χιλιάδες να τα ταΐζεις, όχι, να τα εμβολιάζεις, να τα στηρώνεις και καθαρά, δηλαδή ήμουν φιλοζωική μόνη μου. Πώς συνηθίζεις εσύ, Μαριάννα, με το ότι φεύγει, ενώ... Έτσι είναι η ζωή. Κάποια στιγμή θα φύγουν. Όσο τα έχουμε, να τους δίνουμε αγάπη, να ρουφάμε τη δική τους. Και εγώ ακούω πολλούς που λένε: Άμα θα πεθάνει, δεν παίρνω άλλο. Γιατί, ρε μεγάλη, γιατί? Δηλαδή, άμα χάσει ένα φίλο, άμα χάσει ένα συγγενή, θα κόψεις, δεν θα έχουμε συγγενείς, δεν θα έχουμε φίλους, γιατί μπορεί να ζήσουμε την απώλεια. Ναι, η απώλεια είναι κομμάτι της ζωής. Το ακούω και το ένα και το άλλο. Και εγώ τώρα, ας πούμε, που έχω το πρώτο δικό μου, δεν μπορώ να φανταστώ
Αλλά είναι αυτό που λες, ότι μετά μπαίνεις. Θα έρθει ένα άλλο ζώο και θα πάρει δώσει τη θέση αυτού, όχι την αγάπη σου για εκείνο ή τη μνήμη. Καινούρια, φυσικά. Θα δημιουργηθεί μια καινούρια σχέση, μια καινούρια αγάπη. Και πάντα υπάρχουν δυστυχώς στην Ελλάδα πλάσματα που χρειάζονται βοήθεια. Γιατί είναι ελεεινό το σύστημα στην Ελλάδα. Δεν είναι τόσο δύσκολο και υπάρχουν στους Δήμους κονδύλια για αυτή τη δουλειά. Κονδύλια. Τι λέξη ήταν αυτή? Κονδύλια. Κονδύλια είναι τα πολλά κονδύλια. Τα πολλά κονδύλια. Λοιπόν, υπάρχουν ποσά τα οποία είναι για αυτή τη δουλειά. Κοίτα, γίνονται κάποια βήματα, βγαίνουν κάποιοι νόμοι τουλάχιστον για λίγο σιγά σιγά να γίνει. Αλλά ναι, πρέπει να καταλάβουμε ότι υπάρχουν πολλά. Δεν υπάρχει συνείδηση, ρε παιδί μου, τώρα που ο άλλος το ξεπετσιάζει, ο άλλος τα καίει, ο άλλος τα γρατζουνάει, ο άλλος τα βιάζει. Δηλαδή, τι αρρώστια είναι αυτή? Και να ξέρουμε πολύ καλά. Στην παγκόσμια εγκληματολογία λέει ότι ο άνθρωπος που είναι είτε κατ' επανάληψη και κατ' εξακολούθηση δολοφόνος, βιαστής, κακοποιητής ή οτιδήποτε, έχει ξεκινήσει την καριέρα της καταστροφής πάνω σε ζώο. Λοιπόν, οποιοσδήποτε πειράζει ζώο, εν δυνάμει είναι φρικτός δολοφόνος και ανθρώπων. Τώρα που το λες αυτό θα το πω, γιατί συγκλονίστηκα. Διάβασα σε ένα άρθρο που έλεγε ότι σε ένα σχολείο πάρα πολύ ακριβώς στο εξωτερικό θέλουν πάρα πολλά παιδιά να μπουν. Πανάκριβο εντωμεταξύ. Και αυτοί κάνουν τύπου συνεντεύξεις. Οι συνεντεύξεις τους είναι να φέρουν τα παιδιά που θέλουν οι γονείς να τα στείλουν στο σχολείο, έτσι όπως είναι, τους πετάνε, ξέρω εγώ, 15, 20, 30, δεν ξέρω, 50 κουτάβια και βλέπουν πώς φέρονται τα παιδιά στα κουτάβια. Και έτσι τα χωρίζουν. Πολύ καλός. Και τα βάζουν και παίρνουν, λέει, αναλόγως, ας πούμε. Αυτά που δεν ασχολούνται πηγαίνουν σε άλλο σχολείο. Αυτά που είναι πολύ δοτικά με τα σκυλιά πηγαίνουν σε αυτό. Τα άλλα που βλέπουν ότι είναι επιθετικά τα πηγαίνουν αλλού. Δεν νομίζω ότι εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο, έτσι μας είπες πολλά. Ένα πράγμα θέλω να πω, ότι αυτή η γυναίκα που μας έχει πει όλα αυτά αυτή τη στιγμή είναι αλλεργική στα ζώα. Αυτό που μου λες, εμένα μπορεί να με τρελάνει, ότι δεν σε απασχολεί, ποτέ μάλλον δεν σε απασχόλησε κιόλας, βλέπω. Κοίταξε να δεις, εκτός από τη φορά που πήγα να πεθάνω. Ναι, όχι, δεν σε απασχόλησε, θέλω να πω, στη ζωή, όχι ότι νομίζω ότι είναι μια μικρή ομοιοπαθητική. Νομίζω ότι είναι μια μικρή ομοιοπαθητική. Παίρνω τα μέτρα μου, δηλαδή δεν τα έχω μέσα στο σαλόνι, είναι στη βεράντα και στον κήπο. Τώρα θα αρχίσω να ξύνομαι γιατί είναι αρκετή ώρα. Δεν τα βάζω στο αυτοκίνητο αν δεν τα έχω πλύνει. Προσπαθώ να μειώνω το βαθμό της αλλεργίας, της αλλεργικής αντίδρασης της δικής μου. Αλλά εντάξει, τι να γίνει τώρα. Κοίτα εδώ κατάσταση. Μπορούμε να μιλήσουμε λίγο με τα ζώα? Ναι, βέβαιως. Πείτε, τι θέλετε. Θα πουλούσες τη μάνα σου για ένα κομμάτι καλό κρέας. Η καλύτερη σου φίλη είναι η Μπέλα. Περιέγραψέ μου τη μητέρα σου με 3 λέξεις. Ενοχλητική, χαδιάρα και αυστηρή. Ζηλεύεις όταν αγγίζει, κοιτάει άλλο σκύλο. Παράδεισος για μένα είναι να πλακώνομαι στο ξύλο με τα άλλα σκυλιά. Η πιο περίεργη συνήθειά μου είναι να πηδάω τις μάντρες. Κάνω σκι. Τώρα έχουμε ένα section εμείς εδώ σε αυτή την εκπομπή που ονομάζεται Υπακοή. Έτσι θέλουμε να δούμε πώς επικοινωνεί το παιδί με το γονιό, αν θέλεις. Ναι. Εδώ κοίτα ρε. Κάτσε. Όχι το κάτω βρε, το κάτσε είπα. Γενικά σε ακούνε? Μόλις μπήξω τη φωνή, ό,τι και να γίνει ακούνε. Μη, κάτσε. Με εκθέτης, δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει. Είσαι υπέροχος, μπράβο. Στο με εκθέτης ντράπηκε, λέει. Όχι ρε τη μάνα, κάτσε να κάτσω. Κάτσε να ρίξω λίγο φιλότι μου. Για σήμερα, ο χορηγός μας η Νατουρέα μας προτείνει τη συνταγή Naturals Adult Lamp. Υπολογίζεται ότι περίπου οι μισοί σκύλοι παγκοσμίως έχουν κάποιο είδους αλλεργία ή ευαισθησία. Αν και το δικό σας τετράποδο αντιμετωπίζει κάποια αλλεργία, επιλέξτε αυτή τη συνταγή, η οποία έχει ήπια υποαλλεργική σύνθεση που θα βοηθήσει τον οργανισμό να επανέλθει με φυσικό τρόπο. Για περισσότερες πληροφορίες, μπείτε στο naturea.gr και οι ειδικοί θα λύσουν όλες σας τις απορίες. Πάρα πολύ σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ. Αλήθεια, πάρα πολύ. Που βρήκατε το χρόνο, είστε υπέροχοι. Θα ήθελα πολύ κάποια στιγμή να γνωρίσουμε και τους υπόλοιπους της ομάδας. Φυσικά, αυτό. Εσύ είσαι πελατάκι μας. Εγώ είμαι κανονική, θα έρχομαι, θα ξανάρχομαι. Εσείς να μας έρθετε την επόμενη Πέμπτη, γιατί εμείς θα είμαστε πάλι εδώ με κάποιον άλλον υπέροχο άνθρωπο και το ζωάκι του. Μέχρι τότε να θυμάστε ότι φροντίζοντας ένα ζώο γινόμαστε καλύτεροι άνθρωποι. Γεια σας.